Σέρεν Κίρκεγκορ. Γέννηση 5 Μαΐου 1813 στην Κοπενχάγη. Θάνατος 11 Νοεμβρίου 1855 στην Κοπενχάγη. Αιτία θανάτου φυματίωση και παράλυση. Συνθήκες θανάτου φυσικά αίτια. Τόπος ταφής κημητήριο Άσιστενς. Κατοικία Κοπενχάγη, Βερολίνο. Ψευδόνυμο Βίκτορ Ερεμίτα. Τζατζ Βίλιαμ Γιώχανες Δε Σιλένσιο. Κωνσταντάιν Κωνσταντίους. Young Man Βιτζιλίους Χαοφνιένσης. Νικόλαος Νοταμπέν. Χιλάριους Μπούκερμπιντερ. Ιωάννης Κλίμακος. Ίντερ ετ Ίντερ. Αντικλίμακος. Ιωάννης Δε Σιλένσιο. Κωνσταντίν Κωνσταντίους. P.C.H. Kierkegaard. Χώρα πολιτογράφησης Βασίλειο της Δανίας. Θρησκεία Λουθυρανισμός. Εκπαίδευση και γλώσσες. Μητρική γλώσσα δανικά. Ομιλούμενες γλώσσες δανικά, λατινικά, γερμανικά. Εκπαίδευση. Διδάκτορ φιλοσοφίας. Σπουδές. Πανεπιστήμιο της Κοπενχάγης. Ostborgen Dit School. Ιδιότητα. Φιλόσοφος, θεολόγος, ποιητής, συγγραφέας, μυθιστοριογράφος, κριτικός λογοτεχνίας. Αξιοσημείωτο έργο. Either or. Φόβος και τρόμος. Η έννοια της αγωνίας. The Book on Adler. Christian Discourses. Work of Love. Η ασθένεια προς θάνατον. On the concept of irony with continual reference to Socrates. Stages on life's way. Concluding unscientific postscript to philosophical fragments. Επηρεάστηκε από Αριστοτέλης, Αυγουστίνος Ιππώνος, Johann Georg Hamann, Gotthold Ephraim Lessing, Μάρτινος Λούθυρος, Friedrich Wilhelm Joseph Schelling, Georg Wilhelm Friedrich Hegel, Jacob Peter Münster, Christian Wolff, Immanuel Kant. Πολιτική τοποθέτηση, πολιτική ιδεολογία, χριστιανικός υπαρξισμός. Οικογένεια. Γονείς, αδέλφια, γονείς Μίκαελ Πέντερσεν Κίγκερκαρτ. Αδέλφια Πίτερ Κίγκερκαρτ. Το βιβλίο αποτελείται από 2 κεφάλαια. Το πρώτο έχει τίτλο «Η ασθένεια προς θάνατον είναι η απελπισία» και το δεύτερο «Η απελπισία είναι η αμαρτία». Ο Κίρκεγκορ προσδιορίζει την απελπισία ως πνευματική ασθένεια που αφορά τον ανθρώπινο εαυτό. Η απελπισία έχει 3 μορφές. Α. Να μην έχει κάποιος συνειδητοποιήσει τον εαυτό του. Β. Να μην θέλει να είναι ο εαυτός του. Και Γ. Να θέλει απελπισμένα να είναι ο εαυτός του. Υπάρχουν λοιπόν ποικίλα επίπεδα αυτής της ασθένειας ανάλογα με το αν κάποιος συνειδητοποιεί ή θέλει τον εαυτό του. Αυτός που εγκαθίδρυσε την αυτοσυνείδηση είναι όμως ο Θεός και όποιος σχετίζεται με τον εαυτό του βρίσκεται ήδη σε σχέση προς το Θεό. Επειδή η απελπισία δεν είναι σωματική αλλά πνευματική ασθένεια, δεν θεραπεύεται μόνο μιας ή διαπαντός, αλλά επανέρχεται. Ούτε καν στο θάνατο δεν βρίσκει κανείς λύτρωση. Μπορεί να θεραπευτεί μόνο όποιος διέλθει από όλα τα στάδια της και οδηγηθεί σε μια σωτηρία που βρίσκεται πέραν του θανάτου. Ο Κίρκεγκορ διαβεβαιώνει ότι δεν είναι απελπισμένοι μόνο όσοι το συνειδητοποιούν ή το δηλώνουν, αλλά όλοι οι άνθρωποι, επειδή όλοι βρίσκονται ρηγμένοι στην αμαρτία. Και μάλιστα το γνωστό δεδομένο ότι απελπίζονται κάποιοι ολοκληρωτικά επειδή χάνουν ένα αγαπημένο πρόσωπο ή μια περιουσία, δηλώνει ότι σε αυτή την ασθένεια υπάρχει μια επέκταση σε όλα τα αντικείμενα. Το αντίθετο της απελπισίας είναι εκείνη η ελπίδα, που προκύπτει από μια γνήσια πίστη. Ακόμα και το ότι ο Θεός έχει αποκαλυφθεί δεν σημαίνει ότι εξαλείφθηκε η απελπιστική κατάσταση των ανθρώπων, διότι παρά τη γνώση της θεϊκής ύπαρξης η απελπισία εξακολουθεί να υπάρχει ως αμαρτία ενώπιον του Θεού. Η ασθένεια προς θάνατον. Κίρκεγκορ. Η ασθένεια προς θάνατον είναι ένα βιβλίο του Δανού φιλόσοφου και θεολόγου Σέρεν Κίρκεγκορ. Δημοσιεύθηκε το 1849 με ψευδόνυμο συγγραφέα τον Αντικλίμακος.
ως υπενιγμός μιας αντίθετης τάσης τόσο προς τον Άγιο Μοναχό και συγγραφέα Ιωάννη της Κλίμακος, όσο και προς το προώιμο ψευδώνυμο του Κίρκεγκορ Ιωάννης Κλίμακους. Κεντρικό θέμα του βιβλίου είναι η απελπισία ειδωμένη ως πνευματική ασθένεια. Η διατύπωση του τίτλου έχει αντιληφθεί από το βιβλικό χωρίο κατά Ιωάννη 11.4, σύμφωνα με το οποίο όταν έμαθε ο Ιησούς ότι ο στενός του φίλος Λάζαρος αρρώστησε, είπε «Αυτή η ασθένεια ούκ έστι προς θάνατον, αλλά υπέρ της δόξης του Θεού». Πήγαινε τόσος καιρός που σερνόμουν τυφλός και κουφός, τόσο καιρός που η καρδιά μου ζούσε στη σιωπή και στην παγωνιά, που ακόμα και τούτη η περιφρόνηση, η αηδία για τον εαυτό μου, ήταν κάτι καλόδεκτο. Ζούσα επιτέλους, η καρδιά μου χτυπούσε, μια φωτιά είχε ανάψει μέσα μου. Σαστισμένος και πανικόβλητος, ένιωθα μέσα στο κατάντημά μου μια ανακούφιση, το χάραγμα μιας ανοιξιάτικης μέρας. Παρελάβνεις μέσα στο απαλό καλοκαίρι, παρατηρούμε το παθιασμένο του φέκι σου να σαπίζει, την έρημό σου, την πλήρη κενότητά σου. Χλωμά δάση κλείνουν στο χείλος του φωτός, περισσότερα από τα θαύματά σου, περισσότερα από τα μαγικά σου όπλα. Τότε ο Κίκεργορ άσκησε έντονη κριτική τόσο στην αιγελενή φιλοσοφία της εποχής του όσο και σε πρακτικές της επίσημης εκκλησίας, τις οποίες θεωρούσε ανούσιες και τυπολακτρικές. Πολλά από τα έργα του ασχολούνταν με θρησκευτικά προβλήματα όπως με τη φύση της πίστης, το θεσμό της χριστιανικής εκκλησίας, τη χριστιανική ηθική και θεολογία και απόψεις και τα συναισθήματα των ατόμων όταν αντιμετωπίζουν υπερξιακές επιλογές. Εξαιτίας του γεγονότος αυτού, το έργο του Κίκεργορ είχε καταταγεί στο χριστιανικό υπαρξισμό και στην υπαρξιακή ψυχολογία. Οι ιδέες που έφερε στο φως ο Κίκεργορ έγιναν αιτία έντονων συνδυακών διλημμάτων και αυτοκριτικής για τους αναγνώστες του. Στο έργο του Δανού θεολόγου υπογραμμίζεται μια επιτακτική ανάγκη. Για να γίνουν γόνιμοι οι καιροί που ζούμε, οφείλουν να απολακτιστούν την πολλή και ποικιλή γνώση προς χάρη της αυτονοσίας. Η εποχή μας πρέπει να σπάσει το δρυμό της αυθεντίας και του δογματισμού και να γίνει σοκρατική, δηλαδή διαλεκτική. Αυτό μπορεί να συμβεί εφόσον πάψει η αντικειμενικότητα να γίνει το επίκεντρο στην αναζήτηση της αλήθειας. Η σοκρατική φιλοσοφική σκέψη επηρέασε βαθιά τις ιδέες και τα έργα του. Επίσης, η βασική έννοια της υπαρξιακής αγωνίας για τη σωτηρία του ανθρώπου που ανέπτυξε ο Κίκεργορ εμφανίστηκε και ορίστηκε αρχικά από τον Ιωάννη Δαμασκηνό. Βλέπω πως σκέφτεσαι πράγματα που δυσκολεύεσαι να εκφράσεις. Μόνο οι σκέψεις που προέρχονται από εμπειρίες που ζήσαμε έχουν αξία. Όποιος αγαπά πολύ την ησυχία του για να αρχίσει να σκέφτεται και να κρίνει τον εαυτό του, τα βολεύει έτσι ώστε να προσαρμόζεται στις απαγορεύσεις της εποχής του. Είναι η εύκολη λύση για αυτόν. Ο καθένας πρέπει να αποφασίζει μόνος. Ξαφνικά φάνηκε να μετάνιωσε που μίλησε τόσο πολύ και έμεινε σιωπηλός. Μόνο και μόνο για χάρη της συζήτησης. Τα πρώιμα έργα του τα έγραψε χρησιμοποιώντας διάφορους χαρακτήρες με ψευδόνυμα, οι οποίοι παρουσίαζαν τις διαφορετικές απόψεις τους μέσω πολύπλοκων διαλόγων. Ο Κίρκεγκορ άφηνε στον κάθε αναγνώστη του να κατανοήσει τη σημασία των έργων του, διότι το έργο του αναγνώστη θα πρέπει να καθίσταται δύσκολο, καθώς μόνο η δυσκολία εμπνέει εκείνον που έχει ευγενή κίνητρα.
Ο Λούντβιχ Βίτγκενστάιν εξέφρασε την άποψη ότι ο Κίρκεγκορ ήταν με διαφορά ο πιο εξέχον διανοητής του 19ου αιώνα. Αποτελεί μια ιδιαίτερα σημαντική προσωπικότητα που επηρεάσει τη σύγχρονη διανόηση. Ο Θεός των πνευμάτων και πάση σαρκός, ο τον διάβολο καταπατήσας, τον δε θάνατο καταργήσας και ζωή τον κόσμο σου δωρησάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον και τα σπισιάς του κεκοιμημένου δούλου σου, βασιλέων, πατριαρχών, αρχιερέων, ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων, μοναχών, μοναζουσών και πάντων των αποπεράτων έως περάτων της οικουμένης και κοιμημένων ευσεβώς ορθοδόξων χριστιανών, πατέρων, προπατώρων, πάπων, προπάπων, γονέων, συζύγων, τέκνων, αδελφών και συγγενών ημών εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα απέδρα οδύνη, λύπη και στεναγμός, παν αμάρτημα το παρά αυτόν πραχθέν, λόγω ή έργο ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ουκ έστι άνθρωπος ως ζήσεται επί της γης και ούχ αμαρτήσει. Σιγάρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις. Η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια.